Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε δωρεάν video games στον υπολογιστή σας χωρίς να πληρώνετε χρήματα σε καταστήματα και διάφορα άλλα. Πολλά παιδιά θέλουν να αγοράσουν πάρα πολλά έτσι παιχνίδια. Εγώ έτσι βρήκα έναν τρόπο ώστε να κατεβάζεις δωρεάν παιχνίδια στον υπολογιστή σου video games χωρίς να πληρώνεις καθόλου χρήματα. Λοιπόν, το πρώτο βήμα είναι πρέπει να έχετε το WinRAR. Όσοι έχετε το WinRAR δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα απολύτως. Μόνο μένει να κατεβάσετε το παιχνίδι από το site που θα σας πω παρακάτω. Όσοι δεν έχετε το WinRAR, ακολουθήστε τα βήματά μου. Πληκτρολογείτε WinRAR. Πάνω ναι. Πατάτε εδώ WinRAR πάνω ναι. Εδώ ναι, και εδώ πέρα πάνω έχει δύο επιλογές. Αυτό που επιλέγουν οι περισσότεροι είναι το δεύτερο. Επιλέγετε το δεύτερο. Βλέπετε εδώ αρχίζει να κατεβαίνει το στοιχείο αυτό. Το ανοίγετε. Συμφωνώ. Ναι, και το κατεβάζετε. Τέλος πάντων, ναι. Μετά, αφού κάνετε αυτό και έχετε κατεβάσει το WinRAR, πηγαίνετε στο site που θα σας πω το Ocean of Games. Ναι, πηγαίνετε στο site Ocean of Games και να το μπήκαμε να είμαστε. Αυτό εδώ πέρα είναι το site που έχει διάφορα παιχνίδια. Εγώ έχω κατεβάσει δύο παιχνίδια. Έχω κατεβάσει το Far Cry, ένα έτσι μικρό παιχνίδι, και το Need for Speed Underground 2. Τέλος πάντων, ναι, πηγαίνουμε εδώ. Μπορείτε εδώ να ψάξετε να βρείτε όποιο παιχνίδι θέλετε εδώ. Ας πούμε για παράδειγμα, πατάμε, πληκτρολογίζω για PES 15. PES 2015. Ναι, και θα δούμε εδώ τα αποτελέσματα. Θέλουμε λίγη ώρα, να το εδώ πέρα. Pro Evolution 11, Pro Evolution 14, 2014, Pro Evolution 2015, να πολλοί κατεβάζουν το 2015. Για παράδειγμα, κλικάρουμε πάνω στο παιχνίδι που θέλουμε να κατεβάσουμε. Στη συνέχεια να πατάμε εδώ στο download. Ναι, εντάξει, εύκολο. Θα πατάμε εδώ download now. Περιμένουμε περίπου 10 δεύτερα και λίγη ώρα παραπάνω, λίγη. Ναι, περιμένουμε λίγη ώρα. Και ναι, κατεβαίνει. Να το είναι εδώ βλέπουμε τη λήψη Pro Evolution Soccer 2015 zip. Είναι απαραίτητο να έχετε το WinRAR ώστε να το κατεβάσεις. Αυτό εδώ πέρα αυτή ήταν η λύση που προτείνω για να κατεβάσετε δωρεάν παιχνίδια. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Γεια σας.